Παίρνετε το ίδιο που είναι υπερτιμημένο. Εμείς λέμε ότι αυτό το ίδιο έπρεπε να έχει τη μισή τιμή. Οπότε να παίρνετε. Θέλω να πω ότι σαν και εμένα, επειδή σταδιακά πάρα πολλοί κόσμος αλλάζει τις επιλογές πλέον και τις συνήθειες τις καταναλωτικές. Εδώ υπάρχουν σούπερ μάρκετ πια που τα παίρνεις όλα φθηνότερα με προϊόντα που είναι όχι μεγάλες μάρκες που δεν τις ήξερες μέχρι χθες. Έχετε δίκιο. Τα παίρνεις όλα πολύ οικονομικά. Έχετε δίκιο σε αυτό. Αστείες τιμές πλέον και πας εκεί. Ο πρόεδρος όμως, από ό,τι κατάλαβα, δηλαδή γιατί θέλω να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές, είναι πιθανόν να λέει ότι η υπερτιμολόγηση που υπάρχει στο προϊόν αυτό το πιο φθηνό που λες εσύ είναι και πάλι υπερτιμολόγηση. Ίσως είναι μεγαλύτερη υπερτιμολόγηση στο πιο ακριβό, αλλά στον καταναλωτή η εσχροκέρδεια πάλι του πλήττει την τσέπη. Γιώργο, όταν τους είπαν οι Τροικανοί ότι κύριοι στα μέσα Μαΐου 2 εκατομμύρια μισθωτοί θα πέσουν κατά 20%. Όφυλαν, αν ήταν πατριώτες, να πούνε ότι αντίστοιχα θα κουρευτούν και οι τιμές. Έπρεπε να πούν κύριε Μάρκο. Γιατί δεν το είπανε, κύριε Μάρκο? Αυτό που λέει ο κύριος Μητρόπουλος. Έτσι ακριβέστατα είναι. Γιατί μία φορά δεν έχει αναφερθεί στο θέμα των τιμών? Γιατί ενώ είναι το μεγάλο πρόβλημα στην ελληνική αγορά και στην ελληνική καθημερινότητα, και το λέμε συνέχεια με τη μικρή φωνή που έχουμε βέβαια. Το μάχεστε πάντως έντιμα. Κύριε Μητρόπουλε, άλλο θέμα αυτό το μαχόμαστε, αλλά κανείς δεν θέλει να πάει παράπλευρα και παράλληλα με εμάς. Δεν συμφέρει, κύριε Λεωνάρδου, ακούστε με λίγο, επειδή με ρεθίζει λίγο ο κύριος Μάρκος, θα το πω. Δεν συμφέρει κανέναν, ούτε το ελληνικό κράτος, ούτε το ελληνικό κράτος, ούτε τους φίλους μας, τους Ευρωπαίους, αυτό που λέει ο κύριος Μητρόπουλος. Πολύ καθοριστικό και πολύ σοβαρό αυτό που λέει ο κύριος Μητρόπουλος. Κανείς δεν έχει ασχοληθεί με το θέμα των τιμών, γιατί είναι εξίσου με την περικοπή των μισθών και ακόμα περισσότερο. Γιατί είναι τα αγαθά που τα προμηθευόμαστε καθημερινά, τα αναγκαία. Γι' αυτό τόνισα προηγουμένως. Δημήτρη μου, τα κυκλώματα σε βάρος του Έλληνα. Κύριε Γεωργιάδη, αυτό που λέμε προηγουμένως, να διευκρινίσουμε κάτι, ότι η ελληνική αγορά είναι διωγγωμένη και σε προϊόντα και σε υπηρεσίες παροχής. Πληρώνουμε τα πάντα πανάκριβα. Αυτό πρέπει να μαζευτούμε όλοι και με μια φωνή να φωνάξουμε προς τα έξω και να κάνουμε όλες τις ενέργειες που μπορούμε. Γιατί, κύριε Μάρκο, δεν υπάρχει τίποτε, δεν υπάρχει φορέα, δεν υπάρχει ελληνικό εμπόριο, δεν υπάρχει Υπουργείο Ανάπτυξης, θα το πω έτσι απλά. Κανείς δεν ασχολείται με αυτό το θέμα. Όλα είναι υπερτιμημένα. Μόνοι μας θα τα διώξουν τα κυκλώματα αυτά. Πρέπει να κατεβούν οι τιμές σε όλα, και στα προϊόντα και στα παροχής υπηρεσιών. Η αγορά είναι διωγγωμένη, και να πω σε αυτό που έλεγε η κυρία Λεωνάρδου προηγουμένως, ένα δευτερόλεπτο για να τελειώσω. Η ναυαρχίδα των ελληνικών προϊόντων είναι τα πολυεθνικά προϊόντα, τα επώνυμα, τα διαφημιζόμενα και αυτά. Αυτά έχουν μια πολύ υψηλή τιμή. Τα προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας που είναι αντίστοιχα με αυτά έχουν μια απόκληση 20 με 30% πιο φτηνά. Όταν τα προϊόντα τα πολυεθνικά ανεβαίνουν και αυτά. Όταν κατεβαίνουν και αυτά. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο βασικό είναι να μειωθούν τα πολυεθνικά προϊόντα. Θα ξεφουσκώσει όλη η αγορά. Ποιος θα μας βοηθήσει, κύριε Μάρκος, αυτό? Την τελευταία δεκαετία πόσοι έχουν κάνει ενέργειες, έχουν εξαγγείλει ότι θα βοηθήσουν με διάφορα. Θυμάστε εκείνες τις περίεργες συμφωνίες κυρίων? Αν δεν καταλάβουμε, το είπα στον πρόλογό μου σήμερα, εάν δεν καταλάβουμε ότι και εμείς συμπεριφερόμαστε βλακωδώς στην καταναλωτική μας συμπεριφορά, εννοώ Γιώργο. Έτσι ξεκίνησα. Ακριβώς γι' αυτό συμφωνώ και εγώ. Θα δίνουμε πάντα πόντους στην εσχροκέρδεια, πόντους στα λαμόγια και τους κερδοσκόπους. Και αν είναι να ξεκινήσει μια επανάσταση που όλοι συζητάμε τώρα την περίοδο αυτή και τη φιλοσοφούμε και από εδώ την πάμε και από εκεί τη φέρνουμε, ας ξεκινήσει από τον πλέον ανέμαχτο τρόπο, που είναι ο τρόπος της καταπολέμησης της εσχροκέρδειας του καταναλωτή. Μπορούμε όλοι από αύριο. Είχε πάει η Κανέλη. Τι να κάνει, κύριε Μητρόπουλε? Τι να κάνει τώρα? Όταν κανείς δεν θέλει, κύριε Μάρκο, να καταπολεμηθεί η ακρίβεια, κανείς δεν θέλει. Ούτε τα μέσα, ούτε. Μην με κάνετε τώρα και πω περισσότερα πράγματα. Μην πω περισσότερα πράγματα. Τέλος πάντων, εντάξει. Κανείς δεν θέλει να καταπολεμηθεί η ακρίβεια. Κανείς δεν θέλει ο καταναλωτής όμως, κύριε Πρόεδρε. Έχετε μια επιχείρηση. Έχω μια επιχείρηση. Αφήστε με να πω εγώ. Όπου σε εσάς έρχονται άνθρωποι που κατέληξαν εκεί, γιατί τα δίνετε σε σχεδόν χονδρική τιμή, κατόπιν έρευνας. Αυτοί δεν φέρονται πλακωδώς. Αντίστοιχα με εσάς επαγγελματίες υπάρχουν που σέβονται το μεροκάματο που βγάζουν. Δεν μπορούν άλλα δείγματα καταναλωτών, κύματα θα πω, όχι δείγματα καταναλωτών, να κατευθυνθούν προς εκείνους τους επαγγελματίες. Εκείνα τα μίνι μάρκετ, σούπερ μάρκετ, αγορές, λαϊκές. Εγώ πιστεύω ότι θα αναγκαστούν. Μπορούν. Απλά πρέπει. Ας με πει ο κόσμος λαϊκιστή, Γιώργο. Ας με πει ο κόσμος λαϊκιστή, γιατί εδώ ήρθε και ένα μήνυμα τέτοιο. Εγώ είμαι ο παδός της Λιάννας Κανέλη στο συγκεκριμένο κομμάτι που θα θυμίσω, όταν μπήκε στη Βουλή με τη φρατζόλα, το ψωμί και το γάλα,
το 1,5 ευρώ και μας θύμισε η Κανέλη, λες και εμείς δεν το βλέπουμε κάθε μέρα μπροστά μας, ότι το γάλα κάνει 1,5 ευρώ. Ναι. Και θα πω εγώ λοιπόν σε αυτό που λες, επειδή συμφωνώ απολύτως. Είμαι λαϊκιστής λοιπόν. Ότι οι πατάτες που ξαφνικά έγινε πολύ μεγάλο θέμα, έτσι, έγινε ένα κίνημα της πατάτας. Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μπορεί να γίνει από τους ίδιους τους καταναλωτές ένα κίνημα για τα προϊόντα αυτά που λέει ο πρόεδρος, που είναι καθημερινής κατανάλωση. Είπε η Μάρο προηγουμένως ότι εγώ πάω να αγοράζω σαμπουάν των 25 ευρώ και παίρνω αυτό τον 5. Είναι ένα πρώτο βήμα. Αν πει και αυτό που λέει ο Δημήτρης, ότι θα κοιτάξω στις τιμές, ότι πλέον δεν θα πηγαίνω έτσι να ξοδεύω. Εάν, τότε κύριε Πρόεδρε, ίσως να μην χρειαστεί να περιμένουμε από κάποιους άλλους να χτυπήσουν τα κυκλώματα, να κάνουμε το πρώτο βήμα μόνοι μας. Έχουν χρέος, Γιώργο, την ημέρα πριν 1,5 μήνα.